Ούγκανο, χουλιγκανο, μάσονο, αντίχριστο, διαδήλωτο, μανάρια μου. Καλώς ήρθατε στο Ζαραλίξ TV. Σήμερα είναι Τρίτη, η ημέρα του προφήτη, και τι εβδομάδα ήταν πάλι αυτή της διαδήλωσης, το κάγκελο παγκόσμια. Όμως μεγαλώνει όσο πάει η λέξη της έναρξης του βίντεο. Κάποια στιγμή πιστεύω θα φτάσουμε, και είναι και η φιλοδοξία μας, δηλαδή να φτάσουμε σε μία λέξη όπου να τη λέμε, να τελειώνουμε και να λέμε καληνύχτα. Γεια, ελάτε στην παράσταση και τα υπόλοιπα. Τι εβδομάδα ήταν πάλι αυτή, από πού να αρχίσουμε, πού να τελειώσουμε? Θα αρχίσουμε από κάτι που δεν το συνηθίζουμε. Από τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Γιατί δεν έχει σημαντικότερα θέματα ο πλανήτης, όπως τα έλεγε και ο Βορίδης? Τίποτα σημαντικότερο από τον τεράστιο ηγέτη Κυριάκο Μητσοτάκη, που με χαρά μάθαμε ότι σήμερα έχει γενέθλια. Τίποτα δεν είναι τυχαίο σε αυτή τη ζωή. Κυριάκο, και τα γενέθλια Τρίτη σου κάτσανε. Τέλος πάντων, ο Κυριάκος λοιπόν, να δείτε πώς θα φέρνει πουτάνα η ζωή, που το έχουμε πει πάρα πολλές φορές και μερικοί διαμαρτύρονται. Αλλά τι να κάνουμε, δεν βγαίνει η φράση πώς θα φέρνει εξεργάτρια η ζωή. Εκτός αυτού, όταν λέμε η πουτάνα η ζωή, δεν εννοούμε τις εξεργάτρια, εννοούμε κάτι διαφορετικό. Κυριάκος λοιπόν, σήμερα Τρίτη, γίνεται 57 ετών. Όλοι και όλες περιμένουμε να σβήσει μια τούρτα με 57 κεράκια. Δεν μπορεί να το κάνει, το έκανε 2 χρόνια πριν. Τώρα είναι αργά. Μπορεί να βάλει άλλα κεράκια, μπορεί να βάλει οτιδήποτε. Εμείς παρόλα αυτά, επειδή αγαπάμε, στηρίζουμε, λατρεύουμε μεγάλους ηγέτες σαν τον Κυριάκο, έχουμε φτιάξει αυτή την μπλουζάρα εδώ. Βάλτε εδώ το λογότυπο εδώ. Είναι δώρο. Κυριάκο, δεν ξέρουμε αν θα είσαι και την άλλη εβδομάδα στο Μαξίμου, αλλά εμείς θα τη στείλουμε. Αν δεν είσαι, στείλε ένα παιδί να την πάρει. Μας την έφτιαξε ο φίλος μας ο Κανέλος, μας την έστειλε, την τυπώσαμε. Ενώ είχαμε άλλη μπλούζα για σήμερα, θα βάλουμε και την άλλη. Μόνο για τον Κυριάκο. Χρόνια πολλά σε εμάς. Και αφού λοιπόν ξεκινήσαμε με Κυριάκο, πάμε να συνεχίσουμε με άλλους μεγάλους ηγέτες, όχι τόσο μεγάλους όσο ο Κυριάκος Μητσοτάκης, αλλά τόσο σημαντικούς κομικούς όσο ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Τραμπ, Ζελένσκι. Έγινε η συνάντηση, όπως λένε μερικοί, του αιώνα, της χρονιάς, της δεκαετίας, όπου τι έγινε εκεί? Τα αφεντικό συνάντησε τον υπάλληλο και τον ξέχεσε. Αυτό που ζείτε οι περισσότεροι και οι περισσότερες δηλαδή κάθε μέρα, Δευτέρα με Παρασκευή, 9 με 5, έτυχε μια φορά να το δούμε και μέσα στο Οβάλ γραφείο μπροστά σε κάμερες. Ορίστε. You bring them on a propaganda tour, Mr. President. Do you disagree that you've had problems bringing people into your military? We have problems. And do you think that it's respectful to come to the Oval Office of the United States of America and attack the administration that is trying to prevent the destruction of your country? A lot of questions. Let's start from the beginning. Sure. First of all, during the war, everybody has problems, even you, but you have nice ocean and don't feel now, but you will feel it in the future. God bless. You don't know that. God bless. God bless. You will not have war. Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel. I'm not telling you. Because you're in no position to dictate that. Remember this. I'm not dictating. You're in no position to dictate what we're going to feel. We're going to feel very good. You will feel influence. We're going to feel very good and very strong. You will feel influence. You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it. From the very beginning of the war. You're not in a good position. You don't have the cards right now. With us, you start having cards. Right now, you don't. Yeah, you're playing cards. Mr. President. You're playing cards. Serious. You're gambling with the lives of millions of people. You're gambling with World War III. Τι ήταν αυτό που μόλις είδαμε? Τι άλλο? Μια τυπική συνάντηση του αρχηγού ενός ισχυρού κράτους με τον αρχηγό ενός κράτους προτεκτοράτο. Ακριβώς έτσι είναι πάντα οι συναντήσεις μεταξύ του Προέδρου των ΗΠΑ ή οποιασδήποτε άλλης ισχυρής χώρας με ένα κράτος το οποίο το ελέγχουν απόλυτα αυτόν και τον ηγέτη του. Εκτός αν νομίζετε εσείς ότι όταν πηγαίνει παραδείγματος χάρη ο Κυριάκος Μητσοτάκης να συναντήσει τον Ντόναλντ Τραμπ, δεν τον δέχτηκε. Όταν είχε πάει ο Τσίπρας παραδείγματος χάρη που αναβάθμισε τα F-16, ήταν με το ΣΥΣ και με το ΣΑΣ και του λέγανε: σας παρακαλώ κύριε Τσίπρα, αν θέλετε, αγοράστε και αναβαθμίστε μερικά F-16 από εμάς. Και η συνάντηση δεν ήταν: πες αυτό το μαλάκα να υπογράψει γιατί έχω να πάω και κάπου αλλού. Έτσι ακριβώς ήταν η συνάντηση με όλους τους ηγέτες. Απλώς ο Ντόναλντ Τραμπ σέβεται το Θεό της κωμωδίας που πια έχει καλύψει όλο τον πλανήτη, προσφέρει θέαμα, δίνει περιεχόμενο στα τηλεοπτικά δίκτυα και άνοιξε τις κάμερες σε μια τέτοια τυπική συνάντηση. Τώρα, επειδή πάρα πολλοί ψάχνουν να βρουν την άγνωστη λέξη, μα του έκανε bullying, μα πώς του μίλησε έτσι κτλ., η άγνωστη λέξη λέγεται ιμπεριαλισμός. Ακριβώς έτσι συμπεριφέρεται ο ιμπεριαλιστής, προκειμένου να διεκδικήσει και να πάρει σίγουρα αυτά που πιστεύει ότι το ανήκουνε. Τι σημαίνει η λέξη ιμπεριαλισμός? Άστο να πάει στο καλό. Δείτε το βίντεο. Πάμε από την αρχή.
Δεν έχει όμως μόνο η Αμερική ηγέτες, έχει και η Ευρώπη ηγέτες. Οι ηγετάρες, για να το βγάλω από μέσα μου, οι οποίοι μαζεύτηκαν στο Λονδίνο την εβδομάδα που μας πέρασε σε μια σύσκεψη κορυφής και πάλι έλειπε ο κορυφαίος. Δηλαδή ποιος? Ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Προσέξτε όλο. Μαζεύτηκαν οι ηγέτες των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στην πρωτεύουσα μιας χώρας η οποία έχει φύγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση, κάλεσαν και τον πρόεδρο μιας χώρας που δεν ήταν ποτέ στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δηλαδή της Τουρκίας, για να συνομιλήσουν και να λύσουν προβλήματα τα οποία αφορούν κατά 90% χώρες οι οποίες βρίσκονται μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Από αυτή τη συνάντηση έλειπε ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Μα δεν είναι τέλειο? Δεν είναι υπέροχο? Τι αποτέλεσμα έχει όλο αυτό? Δεν ξέρω. Εγώ δεν πολύ κατάλαβα. Διάβασα τις δηλώσεις, αλλά δεν κατάλαβα. Μεταξύ μας, εντάξει, είμαι και απόφοιτος Λυκείου. Όμως, η δήλωση που με συγκλώνησε ήταν της Πρωθυπουργού της Δανίας για μια ακόμα εβδομάδα, η οποία δήλωσε ότι η ειρήνη είναι πιο επικίνδυνη από τον πόλεμο. Το είπε. Η ειρήνη είναι πιο επικίνδυνη από τον πόλεμο. Έχω φρικτά παράπονα από τους συμπατριώτες μου στην Κοπενχάγη. Έχω έρθει 3 χρονιές σχολητά να παίξω παράσταση και με κεράσατε μπυρίτσα. Αυτό που πίνει η Πρωθυπουργός εκεί, δεν μπορεί να πιούμε κι εμείς λιγάκι? Λίγο να νιώσουμε, ρε παιδί μου, να πούμε μαλάκα, πόλεμος, τέλεια, 1000 χρόνια θα ζήσουμε. Πόλεμος. Γιατί προτιμούν οι ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ευρώπης γενικότερα πόλεμο αντί για ειρήνη? Διαβάζουμε λοιπόν. Γερμανία. Ζημιά 19,2 δισεκατομμυρίων τη χρονιά που μας πέρασε για την Deutsche Bank. Τέλειο. Και επειδή το έργο με τα μνημόνια δεν μπορεί να ξαναπαιχθεί για 18η φορά, θα παίξουμε το καινούριο, παλιότερο όμως έργο. Έχουμε πόλεμο. Γιατί? Θα βρούμε μαλακίες για τις ευρωπαϊκές αξίες, για τον Αλλάχ, για τον Χριστό, για τον Βούδα, για την Αεκάρα, για το Θρύλο, για τη δυναμό Μίνσκ, για τη Λίβερπουλ. Όρεξη να έχεις. Παιδιά, όλα καλά θα πάνε, ναι, όλα τέλεια. Γι' αυτό έλειπε ο Κυριάκος. Ξέρει, τελευταίες μέρες είναι. Και μην ξεχνάτε, για να μην έχω κι εγώ την τύχη του συναδέλφου κομικού Ζελένσκι, like στα βίντεο, subscribe, μοιραστείτε τα με τους φίλους και τις φίλες σας. Όσοι και όσες θέλετε να μας ενισχύσετε οικονομικά, υπάρχουν κάτω 3 τρόποι: ο απλός, ο απλούστερος και ο απλούστατος. Και βέβαια έχουμε τις παραστάσεις μας. Αύριο, όπως κάθε Τετάρτη, συνεχίζουμε στο θέατρο Τζένι Καρέζη και εγώ υπάλληλος είμαι. Παρασκευή και Σάββατο ερχόμαστε στην Καλαμάτα και στην Πάτρα. Οι παραστάσεις είναι sold out, έχουν εξαντληθεί τα ειστήρια. Ευχαριστούμε πολύ και ίσως, δεν το ξέρουμε ακόμα, έρθουμε την Κυριακή στο Αγρίνιο. Γιατί όπως μας ενημέρωσαν την εβδομάδα που μας πέρασε, έχουμε και εμείς την εβδομάδα που μας πέρασε, μην νομίζετε, δεν έχει μόνο η χώρα. Μας πήρε λοιπόν μια κυρία από το ΔΣ του ΔΠΘ, του Δημοτικού Περιφερειακού Θεάτρου Αγρινίου, και μας ζήτησε να πούμε ένα ευγενικό ψέμα, να αναβάλουμε την παράσταση στο Αγρίνιο, γιατί δέχτηκαν, λέει, οι υπάλληλοι του θεάτρου πιέσεις από την Εκκλησία. Τη ρωτήσαμε να μας πει τι εννοεί πιέσεις, δηλαδή τι είναι πίεση, ας πούμε. Θα σου πω το πατέρι μόνο 8 φορές. Δεν ήθελε να μας πει τι είναι πίεση, αλλά κάτι ψιλοκαταλάβαμε. Και το ψιλοκαταλάβαμε γιατί κάτι γίνεται με την Εκκλησία, όπως γινόταν πάντα το τελευταίο διάστημα, και έχουν αποθρασινθεί. Να σας πω λοιπόν εγώ τι γίνεται με την Εκκλησία. Στη Βέρεια στείλαν κάτι τύπους και ψέλνανε. Στην Πτολεμαΐδα στείλαν κάτι τύπους να κάνουν φασαρία και να σπάσουν το θέατρο. Είπαμε, έκλασον και έφυγον. Στο θέατρο Τζένι Καρέζη, που πεζόταν η παράσταση Σπυριδούλες, πάρα πολλές παραστάσεις γίναν με παρουσία αστυνομίας, γιατί διάφοροι της Εκκλησίας παίρναν στο θέατρο και απειλούσαν ότι θα σπάσουν το θέατρο. Όχι για τη δικιά μας παράσταση, για την παράσταση Σπυριδούλες. Τώρα λοιπόν αυτό επαναλαμβάνεται στο Αγρίνιο. Εμείς δεν ξέρουμε αν η παράσταση δεν θα γίνει. Εμείς θέλουμε να γίνει. Θέλουμε να πάμε στο Αγρίνιο. Εννοείται ότι όποιος κάνει τσαμπουκά στο θέατρο, να έρθει στο θέατρο να τον κάνει τσαμπουκά. Η Εκκλησία έχει διαφορετική προσέγγιση, οι Μητροπολίτες και οι λοιποί. Παίρνουν τον Δήμαρχο, παίρνουν τον αστυνομικό, παίρνουν τις άκρες τους, με λίγα λόγια. Τι γίνεται λοιπόν τώρα? Αύριο έχουν ένα ΔΣ, λέει, στο θέατρο. Οπότε μπορεί να αλλάξει αυτή η απόφαση. Εμείς δεν το πιστεύουμε, αλλά κάνουμε ότι το πιστεύουμε και λέμε: οκ, ας αλλάξει η απόφαση. Αν δεν αλλάξει η απόφαση, λοιπόν, την Πέμπτη θα επιστρέψουμε τα χρήματα σε όλους και όλες που έχουν αγοράσει εισιτήριο. Ενώ δεν είμαστε υποχρεωμένοι να το κάνουμε αυτό, γιατί εμείς δεν αναβάλουμε καμία παράσταση, αλλά ο λόγος που έχουμε τέτοια συμπεριφορά απέναντι στους ανθρώπους και τα χρήματά τους είναι γιατί αυτός που βλέπετε στην αφίσα δεν είμαι εγώ. Αυτός που βλέπετε στην αφίσα είναι ένας που κάνω εγώ. Αυτοί που βλέπουν αυτή την αφίσα με τον τύπο με τα φράγκα στο χέρι και ερεθίζονται και τρελαίνονται, είναι αυτοί που τη βλέπουν έτσι και παίρνουν τηλέφωνο στους δημάρχους, στους χρυσαυγίτες, στους φίλους τους και τους λένε διάφορα.
Εντάξει, εμείς με αποδείξεις δεν ζούμε για τα φράγκα. Σε αντίθεση με τους Μητροπολίτες και το σύνολο της Εκκλησίας, τους δημάρχους, τους παράγοντες, τους περαστικούς και τους μαφιόζους. Οκ. Όσον αφορά τώρα την πόλη του Αγρινίου και το θέατρο, έχω να πω άπειρα. Θα συγκρατηθώ απλώς, μήπως και κάτι αλλάξει αύριο σε αυτό το περίφημο ΔΣ, και θα τα πω την επόμενη εβδομάδα, αν κάτι δεν αλλάξει. Όσον αφορά όμως την παράσταση της Κυριακής, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα σωματεία, όλα τα κόμματα, όλους τους συλλόγους που έχουν βγάλει δελτία τύπου και ούτε λίγο ούτε πολύ είναι είτε υπέρ της παράστασης είτε κατά της λογοκρισίας που επιβάλλει η Εκκλησία μέσω του Δημάρχου στην παράστασή μας. Και αυτό που θέλουμε να σας πούμε είναι το εξής. Το αν θα έρθω εγώ να κάνω μια παράσταση στο Αγρίνιο, ούτε θα αλλάξει τη δικιά μου ζωή, ούτε θα αλλάξει τη ζωή του Αγρινίου. Το αν το θέατρο του Αγρινίου όμως, το οποίο λειτουργεί με χρήματα του Υπουργείου Πολιτισμού που είναι δικά μας και με χρήματα του Δήμου που είναι δικά σας, ανήκει στο Δήμο και σε εσάς ή στην Εκκλησία και το Μητροπολίτη, είναι πάρα πολύ σοβαρό θέμα για την πόλη σας. Να έρθω να μην έρθω εγώ δεν τρέχει τίποτα. Θα έρθουν και καλύτεροι από μένα και χειρότεροι από μένα. Τίποτα δεν θα αλλάξει. Αλλά το θέατρο του Αγρινίου, το δημοτικό περιφερειακό, ανήκει στους δημότες του Αγρινίου ή στις κολότριχες της Δαμασκηνιάς. Τα υπόλοιπα την άλλη εβδομάδα. Αφήνουμε λοιπόν την κοντούλα Δαμασκηνιά και ανηφορίζουμε. 5η 13 Μαρτίου στην Καβάλα, 13 και 15 Μαρτίου στην Καβάλα. Ενδιάμεσα 14 θα είμαστε στην Ξάνθη και τη Δευτέρα 17 Σαλονικάρα για μια ακόμα φορά στο Αριστοτέλειο. Και έχουμε κι άλλα το Μαρτίο. 21 είμαστε στα Τρίκαλα, 22 Μαρτίου είμαστε στη Λάρισα, 28 Μαρτίου στην Κόρινθο, 29 Μαρτίου στην Τρίπολη και μετά τον Απρίλιο θα έρθουμε με τη σειρά στην Άρτα και μετά 2 μπορεί και 3 μέρες στα Γιάννηνα, 10, 11, 12, ίσως και 13 Απριλίου. Αμέσως μετά τον Απρίλιο λοιπόν στις 25 Παρασκευή θα έρθουμε στην Κέρκυρα, στο 7 τεχνών τόπος, τη μοναδική μουσική σκηνή που παίζουμε, γιατί όλοι οι άλλοι χώροι είναι θεατρικοί και έχουμε λόγους που το κάνουμε αυτό. Αγαπάμε 7 τεχνών τόπος και ερχόμαστε το Μάιο 13 Τρίτη του Προφήτη στο Λονδίνο, προπόληση θα βρείτε από κάτω, 15 Πέμπτη στις Βρυξέλλες, προπόληση θα βρείτε από κάτω και πολύ πιθανό έως βέβαιο 17 Σάββατο στη Στοκχόλμη. Αφήνουμε λοιπόν τα εξωτερικά και ερχόμαστε στα εσωτερικά. Την εβδομάδα που μας πέρασε περίμεναν πάρα πολλοί άνθρωποι το πόρισμα που θα έβγαζε ο οργανισμός ΕΟΔΑΣΑΜ. Είναι Εθνικός Οργανισμός Διερεύνησης Ατυχημάτων, τον οποίον πολύ περήφανη η κυβέρνηση έλεγε εμείς το φτιάξαμε, είχε καταργηθεί, δεν υπήρχε. Τέλος πάντων, αυτά λίγη σημασία έχουν, ποιος τον έφτιαξε και ποιος τον έκανε. Πρόεδρος λοιπόν σε αυτόν τον οργανισμό είναι ένας άνθρωπος άξιος, πανάξιος και φανατικός θαυμαστής κατά δήλωσή του της Ντόρας Μπακογιάννη. Κοίτα τώρα. Άμα άκου να δεις, κοίτα. Η σημερινή εκδήλωση για μένα είναι η απόδειξη περί του ακριβώς αντιθέτου. Διότι αν 10 χρόνια πριν τον έγραφα το πρώτο μου μυθιστόρημα μου έλεγαν ότι θα παρουσιάσει το 7ο βιβλίο σου η Ντόρα Μπακογιάννη, η οποία είναι η πολιτικός την οποία λάτρευα από μικρός. Τελικά αυτό είναι ένα βιβλίο το οποίο πραγματικά αξίζει τον κόπο να διαβάσετε. Θα ξεκινήσω ευχαριστώντας για την πρόσκληση να συμμετάσχω στην απόψινή εκδήλωση, δηλώνοντας ταυτόχρονα ότι ο Χρήστος είναι φίλος και συνεργάτης μου. Παρόλη λοιπόν αυτή την ευτυχή σύμπτωση να είναι ο πρόεδρος ένας που λατρεύει την Ντόρα, έτσι κι αλλιώς είναι και δύσκολο να βρεις κάποιον άλλον, έτσι. Δεν υπάρχει άνθρωπος στη χώρα να μην λατρεύει την Ντόρα ή ένα μέλος της οικογένειας Μητσοτάκη, οπότε είναι και στατιστικό το θέμα. Παρ' όλα αυτά λοιπόν έβγαλαν ένα πόρισμα αυτοί οι άνθρωποι επιστήμονες, μεταξύ των οποίων ήταν και 2 ξένοι, Βέλγοι, από ό,τι έμαθα, πάντα οι Βέλγοι είναι χωμένοι παντού από Αστερίξ μέχρι ΕΟΔΑΣΑΜ, και έβγαλαν λοιπόν το πόρισμα. Τι λέει το πόρισμα? Το πόρισμα λέει αυτό που ξέραμε όλοι, αυτό που έχουμε καταλάβει όλοι, ειδικά όσοι διαβάζουν, και ο μόνος ο οποίος δεν το δέχεται, αρνείται, θα σκίσει τα ρούχα του, είναι ο Άρης Πορτοσάλτε, γιατί αλίμονο και αν όλοι συμφωνούμε σε όλα. Κάποιοι διαφωνούν. Ο Άρης. Πάμε λοιπόν στο πόρισμα. Τι είπε ο πρόεδρος σε μια χαλαρή συζήτηση και μετά από μια ερώτηση δημοσιογράφου? Είπε για τη σύμβαση 717. Φταίει μόνο αυτή η κυβέρνηση που φτάσαμε στα Τέμπη και στην κρατική δολοφονία, ή όλες οι προηγούμενες, όπως λένε κάτι απόφοιτη ηλικίου 2 χρόνια τώρα? Πάμε. Και είχα ανθρώπους που γνώριζα και σκοτώθηκαν στο δυστύχημα, είναι να βρω το τι έφταιγε. Και όπως δήλωσα, δεν θα κρύψουμε τίποτα. Τώρα,
Για την ουσία του ερωτήματός σας, σκοπός της διερεύνησής μας δεν είναι να βάλουμε ανθρώπους στη φυλακή, μακάρι σε κάποιο άλλο κράτος να γινόταν αλλιώς, αλλά ο σκοπός της αρχής διερεύνησης ατυχημάτων είναι να καταδείξει τα συστημικά προβλήματα που οδήγησαν σε ένα δυστύχημα. Δεν είναι σκοπός της έρευνάς μας η διερεύνηση 717. Αν θέλετε την προσωπική μου γνώμη, όλοι αυτοί που καθυστέρησαν την 717, και δεν μιλάμε για τους κατηγορούμενους, για τα απλά στελέχη της Εργοσέ, αλλά μιλάμε για την ανώτερη ηγεσία, έχουν συμβάλει αποφασιστικά στο να σκοτωθούν αυτά τα παιδιά. Όλες λοιπόν οι κυβερνήσεις, και μιλάει μόνο για τη σύμβαση 717 ο άνθρωπος, δεν μιλάει για όλο αυτό που έχει γίνει στον ελληνικό σιδηρόδρομο. Δηλαδή κομμάτιασμα, ξεπούλημα σε διαφορετικούς εργολάβους και κονομάνε τόσα χρόνια άπειρες εταιρείες και οι άνθρωποι κινδυνεύουν ή σκοτώνονται. Πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα, το οποίο πολλές φορές σας έχουμε πει, για μας δεν είναι το σημαντικό, αλλά για τα ΜΜΕ στημένα και για την κυβέρνηση γίνεται σημαντικό. Τι ήταν αυτό που προκάλεσε την έκρηξη και την πυρκαγιά? Ήταν τέλος πάντων τα έλαια, όπως τα λένε, σιλικόνης, τα οποία έχουν αποκλείσει όλοι. Άντε να δούμε τι λέει και ο άνθρωπος που λατρεύει την τώρα. Όσον αφορά τη φωτιά, ποιο ήταν το συμπέρασμα στο οποίο καταλήξατε? Ότι κατά πάσα πιθανότητα, όπως σας το λέω, υπάρχει κάποιο άγνωστο υλικό το οποίο δεν μπορεί να εντοπιστεί στις ναυαξοστοιχείες και σε αυτά που μετέφεραν. Αλλά αυτό είναι το πιο πιθανό σενάριο που λέμε επιστημονικά. Δεδομένης της απώλειας στοιχείων από τον τόπο του ατυχήματος, δεν μπορεί κανείς με επιστημονική βεβαιότητα 100% να πείτε ότι έφταξε. Και αυτό τουλάχιστον λέει η Επιτροπή. Το ξεπερνάμε λοιπόν γι' αυτό, και τι μπορεί να ήταν αυτό που προκάλεσε, αλλά τι ήταν σίγουρα αυτό που δεν προκάλεσε, το λύσαμε και αυτό. Και πάμε τώρα στην ουσία. Τι σημαίνει ακριβώς τα κέρδη τους, οι ζωές μας? Τι σημαίνει ακριβώς ότι ζούμε σε έναν πλανήτη όπου προκειμένου κάποιος να κερδίσει, του επιτρέπεται από τους νόμους της αγοράς να σκοτώνει συνανθρώπους του? Γιατί φίλε, πρέπει να είμαι ανταγωνιστικός, πρέπει να κερδίσω. Πώς λοιπόν το τρένο γίνεται ανταγωνιστικό έναντι του αυτοκινητόδρομου και του αεροπλάνου? Με τον εξής απλό τρόπο. Είναι πιο φθηνό, άρα πρέπει να γίνει και πιο γρήγορο. Πώς γίνεται πιο γρήγορο το τρένο? Όταν πηγαίνει με μεγαλύτερες ταχύτητες και μπορεί να διαφημίζει ότι κάνει Αθήνα-Θεσσαλονίκη σε 3 και 4 ώρες. Γιατί το παίρνεις από το κέντρο της πόλης, πας στο κέντρο της πόλης, γλιτώνεις το 1 ώρα πριν του αεροδρομίου, γλιτώνεις την πτήση που μπορεί να έχει μια καθυστέρηση, δεν χρειάζεται να πας να πάρεις ταξί από Θεσσαλονίκη να κατέβεις στο κέντρο, και είναι και πιο φθηνό και πιο άνετο και πιο ωραίο και πιο ανθρώπινο, γιατί πιάνεις και μια κουβεντούλα με τον απέναντι. Ναι. Τι είπε λοιπόν η Επιτροπή για τα κέρδη τους και τις ζωές μας? Από ό,τι διαπιστώσαμε στον ΟΣΕ, δεν υπήρχε κάποιο κριτήριο ή κανόνες για την προσαρμογή της μέγιστης επιτρεπόμενης ταχύτητας. Άρα η ταχύτητα έμενε 160 χιλιόμετρα η μέγιστη, είτε είχε σηματοδότηση είτε δεν είχε. Μια μικρή παρένθεση. Στη Γερμανία, όταν δεν υπάρχει σηματοδότηση, το όριο είναι 80 χιλιόμετρα. Τα τρένα πήγαιναν με 160 χιλιόμετρα την ώρα, χωρίς τηλεδιοίκηση, χωρίς σήμανση, χωρίς φανάρια δηλαδή, χωρίς ETCS, το αυτόματο σύστημα που προειδοποιεί ότι μπορεί να γίνει το κακό. Και πήγαιναν με 160. Αν ρίξετε ένα απλό ψάξιμο, θα βρείτε άπειρες δημοσιεύσεις διαφημιστικού τύπου σε όλα τα site, σε 3 ώρες και 10 λεπτά η Θεσσαλονίκη, σε 4 ώρες, σε 3,5 ώρες. Το χρυσό βέλος θα μας πηγαίνει στη Θεσσαλονίκη πριν προλάβουμε να πάρουμε ανάσα. Όλα αυτά ήταν γνωστά σε όλους. Σε όλους τους υπουργούς, σε όλες τις κυβερνήσεις, σε όλους τους διοικητές ΟΣΕ, σε όλους τους CEO διευθυντές της Hellenic Train, στη ΡΑΣ, σε όλους και σε όλες. Τίποτα άγνωστο δεν υπήρχε για το έγκλημα που έχει στηθεί στον ελληνικό σιδηρόδρομο. Μετά από όλα αυτά λοιπόν, γιατί δεν έχει γίνει ακόμα αυτό που έπρεπε να έχει γίνει εδώ και 2 χρόνια? Δηλαδή όλοι αυτοί να είναι στον ανακριτή ή στην προφυλάκηση. Γιατί? Τι άλλο πρέπει να βρούμε? Τα ξυλόλια? Αν έγινε μπάμι τσαφ? Τι σημασία έχουν όλα αυτά? Και αν έχουν τρομερή σημασία όλα αυτά, ας τα βρουν οι άνθρωποι που ασχολούνται με αυτά. Και κυρίως τα δικαστήρια. Όλοι αυτοί λοιπόν. Ο Μητσοτάκης, ο προηγούμενος υπουργός, ο Σπίρτζης, ο προηγούμενος υπουργός, η προηγούμενη κυβέρνηση, γιατί δεν είναι στην ανάκριση? Γιατί? Δικαιοσύνη έρχεται.
Και πάνω που ρωτάς 4 γιατί κολλητά, έρχεται η απάντηση. Γιατί διαφωνεί ο Άρης Πορτοσάλτε. Άρα, τι να μας πει εμάς η Επιτροπή, τι να μας πούν οι επιστήμονες, τι να μας πούν οι ειδικοί. Αν δεν δεχτεί το πόρισμα ο Άρης, δεν πάμε πουθενά. Έστω και ένας να διαφωνεί, αυτό σημαίνει δικαιοσύνη, παιδιά. Ένας να διαφωνεί μόνο, δεν πάμε πουθενά. Ούτε σε δικαστήρια, ούτε πουθενά. Άρης Πορτοσάλτε, λοιπόν, ακούγοντας τη ρεπόρτερ ή τον ρεπόρτερ που λέει το πόρισμα της Επιτροπής και έχει να κάνει ορισμένες ερωτήσεις. Πριν δούμε αυτή τη σύνθεση από βίντεο, θυμάστε το σωματίδιο του ΣΕΡΝ, το σωματίδιο του Θεού. Ωραία. Τώρα θα δείτε λοιπόν το πορτοσαλτίδιο του Χαζό. Πάμε. Έγινε μία σύγκρουση 2 αμαξοστοιχειών, δυστυχώς σκοτώθηκαν 57 άνθρωποι, ακόμη πιο δυστυχώς. Συνέβη και μία ανάφλεξη. Στην ανάφλεξη πάνω είναι οι άνθρωποι, δηλαδή η Επιτροπή έχει μηχανικούς. Δεν αμφισβητώ τίποτα, βρε παιδί μου. Ερώτηση κάνω. Είναι η επίσημη Επιτροπή από την οποία περιμέναμε πώς να βγει αυτό. Επιτρέψέ μου, δεν αμφισβητώ τίποτα, ρωτώ. Η Επιτροπή έχει τεχνικούς εμπειρογνώμονες, τεχνικούς. Ασφαλώς. Δηλαδή, ωραία. Ασφαλώς. Οι οποίοι να δώσουν εξήγηση. Επικεφαλής της Επιτροπής είναι ο Διευθυντής Ασφάλειας του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Σιδηροδρόμων. Άρα είναι ο καθήλυνα αρμόδιος να δώσει διευκρινήσεις και να αξιολογήσει τα δεδομένα που τέθηκαν υπόψη του. Τι προκάλεσε ανάφλεξη δεν έχουμε. Όχι, και δεν θα μπορούσαν να έχουν, γιατί οι ίδιοι οι άνθρωποι δεν έχουν κάνει έρευνα στο πεδίο. Και δεν έχει κάνει κανείς έρευνα στο πεδίο, γιατί ο Εθνικός Οργανισμός δεν είχε συγκροτηθεί σε σώμα. Δεν εφαρμόστηκαν πρωτόκολλα, η υπόθεση διαχειρίστηκε από την αστυνομία, την πυροσβεστική και τους υπόλοιπους καθήλυνα αρμόδιους ως ένα τροχαίο δυστύχημα. Υπήρχε έλλειψη τεχνογνωσίας, έλλειψη πρωτοκόλλων και ως εκ τούτου ο Εθνικός Οργανισμός δεν θα μπορούσε να έχει δώσει αυτές τις απαντήσεις. Δηλαδή, μισό λεπτό, ένα. Δηλαδή, τη σύγκρουση 2 σωμάτων με μια ταχύτητα μεγάλη και με ένα πολύ μεγάλο βάρος, 2 σωμάτων που κινούνται με ηλεκτρική ενέργεια, οι εμπειρογνώμονες, οι τεχνικοί που ξέρουν από φυσική, που ξέρουν που έχουν σπουδάσει το αντικείμενό τους, δεν το λαμβάνουν υπόψη. Αυτό μου κάνει εντύπωση. Μετά το σωματίδιο του Θεού λοιπόν του ΣΕΡΝ, έχουμε και το σωματίδιο του Αλαφούζου, του Άρη Πορτοσάλτε, Πορτοσαλτόνιο, σας λέω, τον βλέπω ικανό στο Σύνταγμα κάθε βράδυ. Αθώος ο Κυριάκος, μόνος του και όλοι μας. Πάμε, Άρη μαζί σου. Δεν είναι μόνο ο Άρης όμως. Ο Άρης έχει κάνει σχολή. Ναι. Δείτε μια ρεπόρτερ της ΕΡΤ, η οποία ήταν και αυτή στην παρουσίαση του πορίσματος και τέλος πάντων το μεταφράζει, το κατάλαβε, το ένιωσε λίγο διαφορετικά και ένιωσε την ανάγκη για την ενημέρωση πάντα να το μοιραστεί μαζί μας. Πάρτε σταυρό, πάρτε πετραχύλι, αυτό που θα ακούσετε πραγματικά είναι καντιλάρα. Εδώ υπάρχει μια πολύ μεγάλη ιστορία για τις κινήσεις που έλαβαν χώρα τις πρώτες μέρες και οδήγησαν τελικά σε αυτό που αποκαλούμε μπάζωμα. Εστιάζει και σε αυτά που έλαβαν χώρα κατά τη στιγμή και μετά από το δυστύχημα. Η φύλαξη του χώρου λοιπόν, η οποία δεν έγινε σωστά, οδήγησε μετά σε παράνομες αποφάσεις από φορείς που δεν ήταν αρμόδιοι. Αυτό αναφέρεται μέσα στο πόρισμα σχετικά με την διαχείριση του τόπου του δυστυχήματος. Δηλαδή, το να έρθουν βαρέα μηχανήματα, να αφαιρέσουν κάποια στοιχεία του χώρου, κάποιους θάμνους, κάποια δέντρα, να επιστρώσουν με πίσα και χαλίκι το δάπεδο και όπως ανέφεραν χαρακτηριστικά οι διερευνητές, η ιεροποίηση του χώρου. Εκεί χτίστηκε ένα εκκλησάκι και αυτό ήταν ένα επιχείρημα του γιατί επιστρώθηκε εν τέλει για να χτιστεί ένα εκκλησάκι στο σημείο. Είχε ως αποτέλεσμα να χαθούν ιερά στοιχεία, είπαν επιλέξει οι διερευνητές, ιερά στοιχεία που θα βοηθούσαν στην διαλεύκανση των αιτιών της τραγωδίας. Όπως ακριβώς λοιπόν μας τα εξηγεί εδώ η κρατική τηλεόραση ΕΡΤ, όλο το μπάζωμα, ξεμπάζωμα, τα χαλίκια επίσης κτλ. Έγιναν γιατί? Για να μπει ένα εκκλησάκι αυτό. Γιατί χωρίς εκκλησάκι, όπως έχουμε ξαναπεί πάρα πολλές φορές από το Ζαραλίξ TV, δεν θάβεις οριστικά τους νεκρούς, τους ενόχους και τις ευθύνες τους. Πάντα ένα εκκλησάκι. Βέβαια, είναι άκυρο αυτό που είπε η κυρία. Τα μέλη της Επιτροπής μίλησαν για ιεροποίηση του χώρου. Τι σημαίνει αυτό, όπως το καταλάβαμε εμείς που δεν είμαστε επίπεδου ΕΡΤ, αλλά καναλάκι έχουμε. Καταλάβαμε λοιπόν ότι αυτό σημαίνει ότι όταν γίνεται κάτι σαν αυτό που έγινε στα Τέμπη, ο χώρος θεωρείται ιερός, δεν πλησιάζει κανείς, σε καμία απόσταση, αν δεν δώσουν την άδεια οι δικαστικές
Αρχές. Τι έκαναν οι δικαστικές αρχές εκείνες τις μέρες? Κυκλοφόρησε ένα χαρτί από την εισαγγελέα Λάρισσας ότι εμείς, λέει, δεν δώσαμε άδεια σε κανέναν για τίποτα. Μπράβο, συγχαρητήρια στην εισαγγελία Λάρισσας που δεν έδωσε την άδεια σε κανέναν να κανιβαλίσει τον τόπο του εγκλήματος. Ποιος την έδωσε? Όλοι ξέρουμε ποιος την έδωσε, αλλά δεν κάνει να τον πούμε ακόμα. Πρέπει να πάει σταγόνα αυτό μέχρι να φτάσουμε στο όνομα που λέγεται Κυριάκο Μητσοτάκη. Χρόνια σου πολλά που συμπληρώνεις τα 57 και πάμε να δούμε στην έρευνα για το ποιος έδωσε αυτή την εντολή να βρούμε τα φράγκα. Εκεί δόθηκαν 650.000 euro για να πάει ένας εργολάβος, 2 εργολάβοι με τους γερανούς να κάνουν αυτή τη βρωμοδουλειά. Ποιος τα έδωσε τα 650.000? Πού ρωτάμε? Τον κυβερνητικό εκπρόσωπο Μαρινάκη. Απαντάει σε όλα. Τσακάλι. Ναι, δαπίτης από τους λίγους. Ενέργειες στο πεδίο. Λίγο τη Βουλή και να πάμε λίγο σε αυτά που είπε το πόρισμα. Κατηγορία. Το πόρισμα λοιπόν λέει ότι έχουν γίνει. Τα 650.000 ποιος τα έδωσε για τον μπάζωμα, ποιος πλήρωσε? Αυτό είναι κάτι το οποίο θα το βρει η έρευνα, κυρία Μαυραγάνη. Εγώ δεν γνωρίζω ποιος πλήρωσε για τις ενέργειες. Άρα πολιτικά δεν υπάρχει γνώση. Μισό λεπτό. Εκ του κρατικού μηχανισμού δεν μπήκαν τα λεφτά. Μισό λεπτό. Υπάρχει ένα υπουργείο που τα υποπτεύει όλα αυτά. Εκ του κρατικού μηχανισμού. Το ίδιο πράγμα. Δεν ξέρει λοιπόν ο κύριος Μαρινάκης ποιος έδωσε τα 650.000 και ας είναι κυβερνητικός εκπρόσωπος. Άρα λοιπόν αυτό το δεν ξέρω εγώ, έτσι μου είπανε, έφυγε από τον Πρωθυπουργό και αρχίζει σιγά σιγά και κατεβαίνει προς τα κάτω. Δεν είναι όμως πολύ δύσκολο να μάθει κάποιος, γιατί υπάρχει αυτό που λέμε διάβγεια. Στη διάβγεια λοιπόν είναι αναρτημένο αυτό το χαρτάκι όπου λέει ότι τα 650.000 εκταμιεύτηκαν από το Υπουργείο Αναπτύξεως. Όχι ανάπτυξης, αναπτύξεως. Ποιος το λέει αναπτύξεως? Μα ο Υπουργός Αναπτύξεως, που ήταν Υπουργός Αναπτύξεως τότε, η αρσενική Εύα Μπράουν, κατά κόσμο Σπύρος Άδωνης Γεωργιάδης. Τώρα εξηγείται λοιπόν μέχρι ενός σημείου, γιατί ενώ έχουμε συνηθίσει να ουρλιάζει αυτή την περίοδο, ούρλιαξε τόσο περισσότερο που ακόμα και αυτοί που το έχουν συνηθίσει δεν άντεξαν και είπαν φτάνει πια, κλείστε τον ανεμιστήρα του μαλάκα. Ναι, ούρλιαζε ο Άδωνης. Γιατί και ο Άδωνης μέσω του Υπουργείου του είναι μπλεγμένος στην υπόθεση. Άδωνη Γεωργιάδη. Γιατί φύγαν 650 να πάνε να περιποιηθούν ένα μέρος όπου ήταν ευθύνη των εισαγγελικών αρχών και δεν έδωσαν εντολή σε κανέναν να πειράξει το μέρος? Άρα λοιπόν όλα τα μωρά στην πίστα. Μετά το Θάνο Πλεύρη που είχε εξαφανιστεί γιατί ήταν Υπουργός Υγείας και συμμετείχε στο συντονιστικό, πάρε και την αρσενική Εύα Μπράουν. Σιγά μην είχαμε βρωμοδουλειά και να λείπει το Ευάκι. Όχι. Πάμε λοιπόν λίγο και φτάνουμε προς τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Ποιος άλλος ήταν σε αυτό το συντονιστικό? Ο Τριαντόπουλος. Ποιος τον έστειλε εκεί τον Τριαντόπουλο? Άντε πάμε μια από την αρχή, γιατί η εισαγγελία στη Λάρισα έχει μπει σε φάση σαρακοστής και δεν μπορεί. Τώρα είμαστε νηστεία. Δεν τρώμε και καλά. Εγώ έτυχε με εντολή του Πρωθυπουργού να το διαχειριστώ και όλας από κοντά να βρεθώ στο σημείο για 5 μέρες. Οπότε γνωρίζουμε πάρα πολύ κοντά την τραγικότητα του δυστυχήματος και τη δυσκολία που αυτό. Ποιος τον έστειλε εκεί τον Τριαντόπουλο? Ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Άρα λοιπόν ανακεφαλαιώνουμε για να βοηθήσουμε και εμείς τις εισαγγελικές αρχές που είναι σε κατάσταση να πιάσουν το πιο απίθανο έγκλημα, αλλά όχι αυτό το οποίο εξελίσσεται μπροστά στα μάτια τους σε μια ευθεία λογική γραμμή. Τον Τριαντόπουλο τον έστειλε ο Κυριάκος, όπως λέει ο Τριαντόπουλος. Τα 650 τα έδωσε το Υπουργείο της αρσενικής Εύας Μπράουν, όπως δεν ξέρει ο Μαρινάκης. Στο συντονιστικό ήταν ο Τριαντόπουλος, ο Αγοραστός, ο Πλεύρης και κάποιοι άλλοι, αλλά κανείς δεν ήταν εκεί και όλη εκείνη την ημέρα λείπανε και δεν έχει δει ποτέ ένας τον άλλον σε απόσταση 1 μέτρου. Όλα αυτά μαζί, αλλά δεν ξέρουμε ποιος μπάζωσε και ποιος ξεμπάζωσε. Εμείς το δεχόμαστε. Πόσο καιρό θα κάνουμε ακόμα ότι δεν ξέρουμε? Ποια καθάρματα μας έβαζαν να μπούμε στα τρένα με 160 χιλιόμετρα την ώρα για να κονομάει η Hellenic Train, ενώ δεν είχαμε φανάρια, τηλεδιοίκηση και το σύστημα ETCS? Ποια καθάρματα μας διαφήμιζαν και άφηναν αυτή την εταιρεία να το κάνει αυτό και αυτοί συνέχισαν να υπογράφουν άδειες, χρήματα και οικονομική ενίσχυση? Είναι πάρα πολύ δύσκολο για τις δικαστικές αρχές της χώρας αυτά τα καθάρματα να τα βρούνε. Αν είναι πολύ δύσκολο, να έρθουμε εμείς στο ρεπό μας, ρε παιδιά. Αφού λοιπόν είναι πολύ δύσκολο οι δικαστικές αρχές να ακολουθήσουν αυτή τη λογική γραμμή, τουλάχιστον δεν βάζετε έναν υπάλληλο να διαβάζει τι γράφει ο Κυριάκος Μητσοτάκης στο Twitter και στο Facebook σε ανάρτηση, γιατί ο άνθρωπος τα λέει μόνος του, δεν αντέχει άλλο πια.
Τον πνίγει ενοχή. Θέλει να τα πει, να τα ξεράσει, να συχάσει την συνείδησή του και δεν τον βοηθάνε καθόλου οι δικαστικές αρχές. Πάμε να δούμε λοιπόν τι έγραψε ο Κυριάκος μετά τις μεγάλες συγκεντρώσεις της Παρασκευής. Στην αρχή βάζει λίγο σάλτσα, είναι αυτά, ξέρεις, τα χαζά για τα like, καλημέρα και τέτοια, λουλούδια, αγάπες, όλα θα πάνε καλά, φίλοι μου. Και πάμε στο ψητό παρακάτω. Την Παρασκευή η δημοκρατία μας απέδειξε τη δύναμή της. Είναι ένδειξη μεγάλης κοινωνικής ευαισθησίας ότι τόσοι συμπατριώτες μας κάθε ηλικίας επέλεξαν να βρεθούν στους δρόμους και στις πλατείες με τρόπο ειρηνικό να εκφράσουν τα συναισθήματά τους. Κυριάκο, όντως οι πολλοί συμπολίτες κάθε ηλικίας βρέθηκαν στις πλατείες να εκφράσει ο καθένας ό,τι ήθελε να εκφράσει. Την ίδια στιγμή, παράλληλα με τους συμπολίτες, οι δικοί σας κρατικοί υπάλληλοι, μπάτσι, δολοφόνοι, ματατζίδες και οι άλλοι με τα παπιά, τα δέλτα, κατέβηκαν, δράση πώς τους λένε τώρα, κατέβηκαν λοιπόν στις διαδηλώσεις με σκοπό να χτυπήσουν, να σκοτώσουν και να βασανίσουν όλους αυτούς που περιέγραψες πριν. Οπότε το δημοκρατία μας κάνει ένα διαχωρισμό και βγάλει τον εαυτό σου και τους κρατικούς υπαλλήλους εκτός. Πάμε παρακάτω γιατί έχει πολύ ψωμί αυτή η ανάρτηση. Μετά από κάτι σάλτσες που γράφει ότι το κράτος οφείλει να μας προσφέρει ασφαλή συγκοινωνία κτλ. Να μας προσφέρεις, μεγάλε. 6 χρόνια είσαι αρχηγός του κράτους, γιατί δεν μας προσφέρεις? Πάμε λοιπόν στη δικαιοσύνη. Έχει ειδική ανάρτηση. Εδώ λέει για την δικαιοσύνη. Κάνω ξανά έκκληση να την εμπιστευτούμε και να της επιτρέψουμε. Ποιοι? Εμείς. Εμποδίζουμε εμείς με κάποιο τρόπο τη δικαιοσύνη και έρχεται ο Πρωθυπουργός και λέει επιτρέψτε στη δικαιοσύνη να κάνει τη δουλειά της. Στον καθρέφτη μου μιλάει ο τύπος. Να κάνει τη δουλειά της ανεπηρέαστα. Σε ένα κράτος δικαίου αυτή και μόνο έχει την ευθύνη, το κύρος και τη δυνατότητα να φωτίσει μια υπόθεση που τόσο μας πλήγωσε. Ούτε τα κόμματα ούτε τα λαϊκά δικαστήρια. Τι λες γλυκέ 57χρονε ηγέτη Κυριάκο Μητσοτάκη? Να εμπιστευτούμε τη δικαιοσύνη και δεν θα μας λύσουν τα προβλήματα τα λαϊκά δικαστήρια? Ποια δικαιοσύνη? Αυτή τη δικαιοσύνη που αύριο θα ξεκινήσει τη δίκη για τις υποκλοπές, όπου τις υποκλοπές έκανε η ΕΕΠ, που προϊστάμενος της ΕΕΠ ήσουν εσύ και ο ανιψιός σου που τον έδιωξες, ο Δημητριάδης, και το δικαστήριο για αυτό το πάρα πολύ σοβαρό θέμα που παρακολουθούσατε πόσους και πόσες. Το δικαστήριο ξεκινάει αύριο σε ένα μονομελές. Δηλαδή άμα μπω εγώ στο χωράφι και σκόψω 2 δέντρα, ας πούμε, θα πάμε σε ένα μονομελές. Εκεί ακριβώς θα πάει το τεράστιο σκάνδαλο των υποκλοπών, όπου ο Πρωθυπουργός παρακολουθούσε το σύμπαν, σε ένα μονομελές, και σε αυτό το δικαστήριο θα παραβρεθούν ποιοι? Αυτοί. Έχετε εμπιστοσύνη, παιδιά? Όχι στα λαϊκά δικαστήρια. Εδώ. Ποιοι δικάζονται, ποιοι είναι στο εδόλιο? Δικάζονται 4 φυσικά πρόσωπα, τα οποία σχετίζονται με τις εταιρείες οι οποίες αποδεδειγμένα εμπορεύτηκαν και λειτουργήσαν το κατασκοπευτικό λογισμικό στην Ελλάδα, με το οποίο παγιδεύτηκαν πληθώρα ατόμων. Έχουν ταυτοποιηθεί τουλάχιστον 87 άτομα, μέσα στα οποία είναι πολιτικοί, δημοσιογράφοι, βουλευτές και. Για να μην το πιάσουμε από την αρχή και να πάμε στο τώρα, η υπόθεση κινδυνεύει να παραγραφεί, λέμε. Ακούστε να δείτε, εμείς σε αυτή την υπόθεση έχουμε γίνει μάρτυρες μιας τεράστιας προσπάθειας υποβάθμισης της. Και ενώ η υπόθεση αφαιρέθηκε από τα χέρια των εισαγγελέων πρωτοδικών που διεξήγαγαν μια πρωτοποριακή έρευνα και ανατέθηκε στον αντισαγγελέα του Αερίου Πάγου. Για λόγους ταχύτητας. Για λόγους ταχύτητας και αποφυγής παραγραφής. Δυστυχώς είμαστε ένα βήμα πριν την παραγραφή, ακόμα και για αυτά τα λίγα πλημελήματα για τα οποία έχουν παραγραφεί, διότι δεν έχει καν μεταφραστεί το κατηγορητήριο για τους κατηγορουμένους λίγο πριν συμπληρωθεί η 5ετία. Και αυτό λέτε, εδώ αυτό το σκάνδαλο, τεράστιο σκάνδαλο με τόσο κόσμο, είναι, διαβάζω εδώ, σε μονομελές πλημελιωδικείο. Είναι στο κατώτερο δικαστήριο. Στο κατώτερο δικαστήριο, τον κατώτερο ποινικό δικαστήριο. Να θέσω επίσης το εξής, ότι αξιολόγησαν ότι δεν είναι, παρότι υπάρχει κίνδυνος παραγραφής, δεν χρειάζεται καν να είμαστε πρώτοι στο πινάκι, αλλά θα πρέπει να δικαστούν πρώτα κάποιες άλλες πολύ σοβαρές υποθέσεις, όπως κλοπές ύδατος και κατοχή παράνομης φωτοβολίδας. Και το πιο σημαντικό, επειδή εδώ δεν υπάρχει διάθεση ανάδειξης της αλήθειας, και το καταγγέλλω αυτό, είναι ότι δεν έχουν κληθεί καν οι βασικοί μάρτυρες, οι οποίοι θα αποδείξουν
έστω και την ενοχή, έστω και αυτά τα πλημελήματα για τα οποία τους αποδίδονται. Έχουν κλητευτεί 52 μάρτυρες, οι περισσότεροι εκ των οποίων είναι άσχετοι με τα πραγματικά στοιχεία της υπόθεσης. Μπορεί να λήξει και την επόμενη μέρα, έτσι όπως πάνε τα πράγματα. Δεν ξέρω αν θα λήξει την επόμενη μέρα, αλλά θα πω χαρακτηριστικά ότι ενώ έχουμε 87 θύματα κατασκοπευτικού λογισμικού, δεν έχουν κληθεί αυτά τα θύματα. Δηλαδή, σκεφτείτε, έχουμε, για να το πω με παράδειγμα, είναι σαν να έχουμε 87 διαρρήξεις υπουργικών γραφείων και των κατοικιών τους και δεν έχουν κληθεί αυτοί οι άνθρωποι για να καταθέσουν τι και αν τους έχει κλαπεί από τα προσωπικά τους δεδομένα. Ακριβώς αυτό. Εμπιστευτείτε λοιπόν, όπως λέει εδώ στην ανάρτησή του ο Κυριάκος Μητσοτάκης, και να είμαστε όλοι και όλες βέβαιοι ότι η υπόθεση των τεμπών θα καταλήξει ακριβώς έτσι. Σε ένα μονομελάκι, ο σταθμάρχης, 2 κατώτατα στελέχη, κανείς από τη Hellenic Train, κανένας πολιτικός, κανένας υπουργός, κανένας πρωθυπουργός. Παρακάτω όμως ο Κυριάκος, όταν γράφει αναρτήσεις, τις γράφει δυνατές. Παρακάτω το απογείωσε, ειδικά προς το φινάλε, γιατί γράφει: το νέο σύμβολο αυτής της μάχης, για να φτιάξουμε το κράτος, δίνει μάχες ο Κυριάκος. Κυριάκος 6 χρόνια πρωθυπουργός και δίνει μάχες να φτιάξει το κράτος. Το νέο σύμβολο λοιπόν αυτής της μάχης πρέπει να γίνουν οι ελληνικοί σιδηρόδρομοι. Με σωστές υποδομές, νέους σειρμούς, αυστηρούς κανόνες ασφαλείας που θα τηρούνται ευλαβικά. Θα χρειαστεί κάποιος χρόνος μέχρι το κυβερνητικό σχέδιο που ήδη ξεκίνησε να ολοκληρωθεί. Σίγουρα όμως ο πρώτος σταθμός του θα είναι μια άρτια και ασφαλής γραμμή Αθήνα-Θεσσαλονίκη ως το 2027 και αυτό αποτελεί προσωπική δέσμευση. Δηλαδή, όσοι άνθρωποι έχουν χρησιμοποιήσει το τρένο μετά την κρατική δολοφονία των τεμπών μπήκαν σε μια γραμμή η οποία δεν είναι ασφαλής και άρτια. Δηλαδή, όσοι άνθρωποι μπουν από τώρα μέχρι και το 27 στο τρένο να πάνε Θεσσαλονίκη-Αθήνα, δεν θα μπουν σε μια γραμμή και σε ένα τρένο το οποίο είναι ασφαλές. Αυτό το γράφει ο Πρωθυπουργός. Οι εισαγγελικές, οι δικαστικές αρχές ψάχνουν να βρουν τον ένοχο ακόμα. Και τελειώνει βέβαια αυτή η συγκλονιστική και δολοφονική ταυτόχρονα ανάρτηση του Κυριάκου Μητσοτάκη. Με ποιον άλλο τρόπο? Με τον τρόπο που κλείνουμε τα θέματα στην πρεζευωμένη μπάτσο παπαδοδημοκρατία μας. Θέλει οπωσδήποτε λίγο εκκλησία, λίγο θρησκεία, λίγο τέτοιο. Καλή Σαρακοστή. Καλή Σαρακοστή, θα ήθελες. Καλές διαδηλώσεις, παιδιά. Αφήστε τη Σαρακοστή για κανέναν άλλον. Στα πλαίσια λοιπόν της Σαρακοστής, ας θυμηθούμε και ποιος είναι ο υπουργός που προείσταται της ελληνικής δικαιοσύνης. Ο υπουργός δικαιοσύνης, ο Πασόκος Φλωρίδης. Προσέξτε λοιπόν τι μας ζητάει να εμπιστευτούμε ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Φλωρίδης, πριν το πόρισμα του Ιωδασάμ, μετά τα μάθαμε. Φλωρίδης. Πόση σπέκουλα για τα μπαζώματα. Μπαζώθηκε, λέει, ο χώρος. Μπαζώθηκε ο χώρος. Για φαντάσου, βρέθηκαν κάτι χώματα τελευταία εκεί, μερικά φορτηγά, εκεί δίπλα. Τι χώματα είναι αυτά? Και τελικά τι χώματα είναι αυτά? Είναι όταν έγινε το φοβερό δυστύχημα και πρόκειτο να πλησιάσουν τα συνεργεία διάσωσης και απεγκλωβισμού, έπρεπε κάποιο μηχάνημα να ανοίξει δρόμο να φτάσουν. Γκρεμοί είναι εκεί. Αυτά είναι τα χώματα που έμειναν εκεί δίπλα από τη διάνοιξη των δρόμων να πάνε οι άνθρωποι να σώσουν ανθρώπους. Λοιπόν, για να μιλήσω στη γλώσσα του λαού, όσοι από τους πολιτικούς χρησιμοποιούν όλο αυτό το θολό πράγμα για τα μπαζώματα, αυτή είναι για τα μπάζα. Για τα μπάζα λοιπόν είναι και το πόρισμα του Ιωδασάμ. Και πάμε τώρα να δούμε τον Φλωρίδη σε μια πολύ προσωπική στιγμή, όπου ως Υπουργός Δικαιοσύνης και όχι ως ο κονσιλιέρε μιας συμμορίας μαφιόζων, λέει τι θα μπορούσαν να κάνουν αν θέλαν να εξαφανίσουν στοιχεία. Αλλά δεν θέλανε, αφού δεν το κάνανε. Αυτός που θα δείτε τώρα εδώ είναι ο Υπουργός Δικαιοσύνης που θα εμπιστευτούμε. Δηλαδή, εάν πείτε ότι οργανώνεται μια κυβέρνηση, από την κυβέρνηση μια επιχείρηση συγκάλυψη, άρα πρέπει να μεταφερθούν υλικά από εκεί για να μην μπορεί να τα βρει ανάκριση κτλ. Μα αν είναι έτσι τα υλικά, θα πάνε να τα πετάξει στη θάλασσα να μπορούν να τα βρουν. Δεν τα βάλει κάπου εκεί δίπλα. Αυτή είναι μια παρουσία η οποία ενισχυτικά
λειτουργεί στην ανάρτηση του Κυριάκου Μητσοτάκη, όχι στα λαϊκά δικαστήρια. Εμπιστευτείτε την ελληνική δικαιοσύνη και τον Υπουργό Δικαιοσύνης. Τώρα, επειδή από αυτή την ανάρτηση αφήθηκε έτσι ένα υπονοούμενο, μια ουρά, ένα άγχος, ένας φόβος, ένα αυτό, ότι μήπως ρε παιδιά δεν πρέπει να ξαναμπούμε στα τρένα. Ακούω και ερωτήσεις του στυλ, μα ποιος ηλίθιος μπαίνει στα τρένα? Κανένας ηλίθιος δεν μπαίνει στα τρένα. Ένας φτωχός μπαίνει στα τρένα. Οι άνθρωποι μπαίνουν ακόμα στα τρένα, όχι γιατί είναι χαζοί, όχι γιατί δεν αγαπάνε τη ζωή τους, αλλά γιατί δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα να ταξιδέψουν με διαφορετικό τρόπο. Να πάνε οι φοιτητές στην εστία τους, να πάνε οι άνθρωποι στη δουλειά τους. Γι' αυτό μπαίνουν οι άνθρωποι στα τρένα. Και αυτό το εκμεταλλεύεται μια άθλια εταιρεία με την ανοχή του κράτους, όπου μπορεί μαζί, τι να σας πω κι εγώ. Δεν ήμουν μπροστά, αλλά γενέθλια έχει σήμερα ο Μητσοτάκης, κάτι δωράκια θα τα πήρε. Πάμε λοιπόν να δούμε ποιος ανέλαβε, όπως η αρσενική Εύα Μπράουν. Θυμάστε τι έλεγε ακριβώς μετά τα Τέμπη? Μα τι αν έλεγε ο Υπουργός Μεταφορών, ότι δεν έχουμε ασφαλή τρένα, δεν θα μπαίνει κανείς. Τώρα λοιπόν που το είπε αυτό ο Κυριάκος, έπρεπε να βγει πάλι ένα προβεβλημένο στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας και της κυβέρνησης να πει κάτι ανάλογο. Ποιον διαλέξαν αυτή τη φορά? Τη βούλτεψη. Το καλό στο καλύτερο. Σοφία, μπαίνεις σε τρένο? Να τα βάζουμε τα παιδιά, να μπαίνουμε στο σιδηρόδρομο. Ακούστε, τώρα, κοιτάξτε, προσέξτε. Εγώ μπήκα στο σιδηρόδρομο και πήγα. Δεν υπάρχει θέμα. Και στην Ιταλία πήγαμε, Hellenic Train. Αφήστε την Ιταλία. Όχι, δεν την αφήνω, γιατί όχι, δεν είναι πολύ καλά τα πράγματα. Δεν το ξέρω πώς είναι. Εμείς εδώ λειτουργούμε. Λοιπόν, δεν λειτουργούμε στην Ιταλία. Θέλω να πω το εξής. Ρώμη, Φλωρεντία, θα δούμε πώς θα πάμε. Αν πάμε διακοπές. Εδώ οι άνθρωποι πηγαίνουν, οι φοιτητές βόλτα είναι το θέμα. Βέβαια, μπαίνει η Σοφία σε τρένο στην Ιταλία. Αλλά είναι η ίδια ιδιοκτησία η Hellenic Train και η εταιρεία, η κρατική εταιρεία που διαχειρίζεται τα τρένα στην Ιταλία. Άρα είναι σαν να μπήκε εδώ. Τέλεια, το λήξαμε. Και πάμε στα συλλαλητήρια. Και πάμε στο θέμα της εβδομάδας για τη χώρα μας, που ήταν οι συγκεντρώσεις που έγιναν την Παρασκευή σε όλη τη χώρα και σε άπειρες πόλεις σε όλο τον κόσμο. Εμείς εδώ στο Ζαραλίξ TV έχουμε λάβει βίντεο ακόμα και από την Κορέα. Εννοείται ότι αν παίζαμε όλα αυτά τα βίντεο κτλ., η εκπομπή θα γινόταν 4ωρη. Δεν έχει καμία σημασία να τα δείξουμε εμείς. Σημασία έχει ότι έγιναν. Να είστε καλά, παιδιά. Δεν χάνουμε το ρυθμό μας, συνεχίζουμε έτσι. Και πριν πούμε οτιδήποτε για τα συλλαλητήρια της Παρασκευής, να πούμε ότι έχουμε τα συλλαλητήρια της Τετάρτης. Την Τετάρτη, λοιπόν, παρέα με τους οικοδόμους, όσοι πιστοί, προσέλθετε. Πάμε όμως στην Παρασκευή. Τι έγινε? Ένα μέτριο συλλαλητήριο, το οποίο σύμφωνα με την αστυνομία είχε 180.000 στην Αθήνα στο Σύνταγμα και 100.000 στη Θεσσαλονίκη. Τώρα, πάντα όλοι ξέραμε ότι ο χειρότερος μαθητής γινόταν μπάτσος. Όμως αυτό αφορά τη γενιά μου. Όλοι πιστεύαμε ότι περνώντας τα χρόνια και επειδή για να γίνει κάποιος μπάτσος δίνει πανελλήνιες, τα παιδιά τουλάχιστον ξέρουν να μετράνε. Υποψιαζόμαστε ότι ίσως ήταν ένα δωράκι εν ώψη των γενεθλίων του Κυριάκου Μητσοτάκη, αντί να πούν 1,5 εκατομμύριο, να πούν 180.000 και 100.000 κομμάτια να γίνει. Δεν έχει σημασία, και ένα χιλιάρικο να ήταν και ένας άνθρωπος να ήταν, έχει την αξία του. Ήμασταν πάρα πολλοί και πολλές. Τι έγινε λοιπόν εκεί? Πάνω κάτω τα είχαμε προβλέψει στο προηγούμενο βίντεο. Τι θα γίνει? Κάπως έτσι διαλύονται στη δημοκρατία μας που έγραφε και ο Κυριάκος Μητσοτάκης οι συγκεντρώσεις και οι διαδηλώσεις. Πάρα πολλή κουβέντα λοιπόν μετά για το αν όλοι αυτοί ήταν παρακρατικοί, ασφαλίτες ντυμένοι αναρχικοί, χουλιγκάνοι ή οτιδήποτε άλλο. Πάμε άλλη μία, παιδιά, από την αρχή. Στις διαδηλώσεις λοιπόν, όπως λέγαμε την προηγούμενη εβδομάδα, υπάρχουν όλοι και όλες. Υπάρχουν άτομα, όσο και σας φαίνεται περίεργο, που μπορεί να πάρει σε μια διαδήλωση απλά για να γκομενήσουν. Σερνικά και θηλυκά. Και οτιδήποτε άλλο ανάμεσα σε αυτό το δίπολο. Εντάξει. Ο κάθε άνθρωπος λοιπόν που κατεβαίνει σε μια διαδήλωση, σε μια συγκέντρωση, έχει πολύ σοβαρούς λόγους να είναι εκεί. Θα μπορούσε να είναι οπουδήποτε αλλού και αυτό διαλέγει. Η κουβέντα λοιπόν η μεγάλη έγινε. Ποιοι ήταν αυτοί που κατέστρεψαν τη διαδήλωση και τη συγκέντρωση και ακόμα δεν είμαστε στο Σύνταγμα και φύγαμε από το Σύνταγμα? Πάμε ένα-ένα με τη σειρά. Πρώτον, υπάρχουν άνθρωποι στις διαδηλώσεις που δεν μπορείς να καταλάβεις ποιοι είναι. Και ο λόγος που δεν μπορείς να καταλάβεις ποιοι είναι γιατί δεν φέρνουν χαρακτηριστικά για να καταλάβεις ποιοι είναι. Έχετε δει άπειρα βίντεο με ανθρώπους που φοράνε μαύρα ρούχα, περνάνε ανάμεσα από τους άλλους, με σφυριά που σπάνε μάρμαρα, Θα δείξουμε κι εμείς 2-3 σήμερα. Ποιος μπορεί να πει με βεβαιότητα τι είναι αυτοί οι άνθρωποι? Είναι μπάχαλα? Είναι χουλιγκάνοι? Είναι πραγματικά άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να χτυπηθούν με την εξουσία, γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι υπάρχουν και τέτοιοι? Είναι βαλτοί? Είναι προβοκάτορες? Είναι ασφαλίτες? Είναι όλα αυτά μαζί?
Αν δεν θέλεις να περιορίσεις τον εγκέφαλό σου σε έναν μίνι εγκέφαλο που δουλεύει μόνο με κουτάκια συζητήσεων Facebook και Twitter, αλλά θες να χρησιμοποιείς το σύνολο του εγκεφάλου σου, δεν δουλεύεις με κουτάκια. Είναι απ' όλα. Είναι απ' όλα. Και το πιο πιθανό είναι ότι μπορεί να είναι απ' όλα. Μπορεί να είναι και προβοκάτορες, μπορεί να είναι και ασφαλίτες, μπορεί να είναι και πραγματικά άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να χτυπηθούν για ιδεολογικούς λόγους και γιατί πιστεύουν ότι αυτή είναι η λύση με την εξουσία στα ίσια. Μπορεί να είναι και στημένοι, μπορεί να είναι και χουλιγκάνοι, μπορεί να είναι και άσχετοι, μπορεί να είναι και μπάχαλοι. Όλα. Υπάρχει μια κατηγορία όμως ανθρώπων στις διαδηλώσεις η οποία δεν αμφισβητείται τι είναι. Η μπάτσι. Και αυτό που δεν αμφισβητείται είναι η στολή τους. Αυτοί που συμμετέχουν στα επεισόδια, είτε σε εισαγωγικά είτε εκτός εισαγωγικών, και δεν αμφισβητείται τι είναι, από πού πληρώνονται, από πού παίρνουν εντολές και τι δουλειά κάνουνε, είναι οι μπάτσι. Δεν υπάρχει προβοκάτορας, δεν υπάρχει ασφαλίτης, δεν υπάρχουν νέοι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να χτυπηθούν με την εξουσία, οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα να διαλύσουν μια συγκέντρωση του εκατομμυρίου. Δεν μπορούν. Είναι πρακτικά αδύνατο. Ποιοι διέλυσαν τη συγκέντρωση του εκατομμυρίου? Οι μπάτσι. Τα ΜΑΤ. Πώς είναι δυνατόν λοιπόν να συζητάμε ώρες και μέρες για αυτούς που δεν ξέρουμε τι είναι και τι ρόλο βαράνε και από πού πληρώνονται ή δεν πληρώνονται ή απλώς το κάνουν για ιδεολογικούς λόγους, και να μην συζητάμε για αυτό το οποίο είναι σίγουρο δεδομένο και το βλέπουμε μπροστά στα ματάκια μας? Ποιοι καθάρισαν το Σύνταγμα? Τα ΜΑΤ. Δείτε ένα βίντεο λοιπόν, στο οποίο βίντεο θα μπορούσαμε να έχουμε βάλει τίτλο από πάνω, μπορεί και να βάλουμε. Δείτε πώς καθάρισε το κράτος και η κυβέρνηση το τοπίο δολοφονίας των τεμπών. Σιγά σιγά προχωράμε, μη σταματάτε. Σιγά σιγά προχωράμε. Σάκι μπροστά, παιδιά, παιδιά. Καθάρισε λοιπόν η πλατεία. Εδώ. Πλατεία δολοφόνων πλέον, επισήμως η πλατεία Συντάγματος. Έξω οι πολίτες, μέσα οι δολοφόνοι. Κάποιοι λένε, μα αυτοί που κάνουν αυτά είναι προβοκάτορες για να δώσουν την αφορμή στην αστυνομία και να καθαρίσει την πλατεία. Αυτό πια που η ελληνική αστυνομία ή οποιαδήποτε αστυνομία στον πλανήτη θέλει και αφορμή για να επιτεθεί δολοφονικά στους πολίτες, μπράβο ρε παιδιά, αυτό κι αν είναι βαθύ νόημα. Θέλει αφορμή η αστυνομία για να διαλύσει μια συγκέντρωση. Πάμε να δούμε μερικά βιντεάκια λοιπόν, όπου η αστυνομία χωρίς αφορμή ξανακαθαρίζει το Σύνταγμα. Ορίστε, εδώ. Δεν υπάρχουν μολότοφ, δεν υπάρχουν κοτρώνες, δεν υπάρχει τίποτα. Τι κάνει η αστυνομία? Καθαρίζει το Σύνταγμα. Εδώ. Ένα παιδάκι παίζει μουσική. Έλα πίσω, έλα πίσω. Η μουσική εξημερώνει τα πάθη, τα κτίνη. Τι σημασία έχει? Τα ΜΑΤ δεν ανήκουν σε καμιά τέτοια κατηγορία. Ούτε κτίνη, ούτε τίποτα. Κάτι χειρότερο από κτίνη. Δείτε. Πού είναι εδώ η αφορμή που έψαχναν? Δείτε εδώ. Ματατζίδες ψεκάζουν κυρίες, οι οποίες απλά στέκονται. Ποιος τους έδωσε την αφορμή? Κανείς. Πάμε άλλο βίντεο. Εδώ. Και εδώ φτάνει και οι πολίτες. Ματατζίδες πάνε ζαρτινιέρα και δεν είναι ένας πολίτης εκεί να το σκοτώσουν. Δεν είστε άνθρωποι κι εσείς? Δείτε. Δεν έχει τελειωμό αυτό με τα βίντεο. Δεν έχει τελειωμό. Έχουμε και ένα κορυφαίο βίντεο. Δεν ξέρουμε ποιος έφερε τον Ουρουάν και την πρέζα. Ξέρουμε όμως ποιος την πίνει. Δείτε εδώ. Τα ΜΑΤ, αφού τους έδωσαν αφορμή οι προβοκάτορες, πλακώνονται στον δρόμο με τους κακούς.
Άμα βρίσκεις που σε πάντα κατέβα κάτω. Κατέβα κάτω που είσαι πάντα. Εγώ μόνος μου είμαι. Εγώ μόνος μου είμαι. Εγώ μόνος μου είμαι. Κατέβα κάτω. Τελείωνε. Πιάσε εδώ. Φύγε. Εγώ μόνος μου είμαι. Κατέβα. Πηγαίνετε να το μόνος. Κατέβα κάτω το μόνος μου. Μπράβο μάτια. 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 Δηλαδή, τι, δεν υπάρχουν και προβοκάτορες οι οποίοι προσπαθούν να χρεώσουν στο κίνημα νεκρούς? Εννοείται. Ακριβώς αυτή τη δουλειά κάνουν οι προβοκάτορες. Όταν υπάρξει νεκρός, να τον χρεώσουν στο κίνημα. Σε εσάς που βγήκατε στο δρόμο, σε εσάς που δεν κάθεστε σπίτι σας, και όχι στο κράτος που έχει το μονοπόλιο της βίας, όπως λένε αυτοί. Αυτό ακριβώς έγινε στην Παρφίν. Τα είπαμε την προηγούμενη εβδομάδα. Θα μπορούσε να γίνει την Παρασκευή στη συγκέντρωση στο Σύνταγμα. Ξεκάθαρα. Έχουμε τέτοιο βίντεο, το οποίο αυτό ακριβώς δείχνει. Εδώ μπορούσε να υπάρξει θύμα 100%. Όταν λοιπόν σε αυτό εδώ το βίντεο δείτε ακόμα και καροτσάκι αναπηρικό, υπάρχουν καταγγελίες από ανθρώπους που ήταν ανάπηροι και κατέβηκαν ως ανάπηροι στη διαδήλωση με τα καροτσάκια τους και προσπαθούσαν να φύγουν από κάπου από τα χημικά. Όταν λοιπόν 1 εκατομμύριο κόσμος προσπαθεί να φύγει προς τα κάπου γιατί πέφτουν χημικά και κρότου λάμψης, οι πιθανότητες να έχουμε νεκρό ή νεκρούς πόσες είναι? Πάρα πολλές. Ποιος θα χρεωθεί λοιπόν αυτόν τον νεκρό ή αυτούς τους νεκρούς αν δεν έχουμε και προβοκάτορες? Επειδή λοιπόν έχουμε και τέτοιους, εμείς τουλάχιστον εδώ στο Ζαραλίξ TV δεν πρόκειται να χαρίσουμε στο κράτος και τους άλλους ανθρώπους που υπάρχουν και αυτοί στις διαδηλώσεις, οι οποίοι είναι νέοι, με ορμή, με ιδεολογία, και η ιδεολογία τους λέει πάμε να χτυπηθούμε με το κράτος. Είναι λάθος τα αποτελέσματα που φέρνει η δράση τους? Θα κριθεί. Όπως κρίνεται η δράση κάθε ανθρώπου που κατεβαίνει να κάτσει στο δρόμο να ζητήσει ή να απαιτήσει κάτι να αλλάξει. Η μόνη δράση που δεν κρίνεται είναι του τύπου για τις τύπισσες που είναι αραχτοί στον καναπέ και βλέπουν τα γεγονότα από την τηλεόραση. Τι να κρίνεις? Τίποτα. Δεν έχεις τίποτα να κρίνεις. Όλοι οι υπόλοιποι λοιπόν κρινόμαστε. Και σίγουρα δεν χαρίζουμε στο κράτος αυτά τα παιδιά. Αλλά υπάρχουν και οι άλλοι. 100%. Όλοι είμαστε εκεί. Όλοι. Τώρα, πώς γίνεται μια τέτοια τεράστια διαδήλωση να μην τη διαλύσουν τόσο εύκολα οι δολοφόνοι των ΜΑΤ? Πάμε πάλι από την αρχή. Μασκούλα, 20 ευρώ. Τι κάνει? Δεν σε πανικοβάλλει όταν ρουφάς χημικά που σε καίνε, από το να αρχίσεις να τρέχεις αμπαλαβώς δεξιά και αριστερά με την πιθανότητα να σκοτωθείς εσύ ή να πατήσεις κάποιον άλλο. Πρώτον, γυαλιά κολυμβητηρίου, ούτε ένα τάλιρο. Πάρτε τα κεφημένα, κάνουν κάτι παραπάνω για τις κρότου λάμψεις. Τρίτον, οτοασπίδες, ούτε 1,5 ευρώ. Αυτό είναι. Αν οι μισοί από το εκατομμύριο είχαν αυτό το βασικό εξοπλισμό, δεν θα μπορούσαν ούτε τα ΜΑΤ να μας διώξουν από την πλατεία. Γιατί κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να ρουφάει αυτά τα απαγορευμένα χημικά που πετάνε οι δολοφόνοι ματατζίδες πάνω στους συνανθρώπους τους, σε πλατείες, σε δρόμους και σε στενά. Οκ. Τώρα, αν πλακώσουν τα χημικά και οι μισοί έχουν αυτό τον εξοπλισμό, άρα δεν χρειάζεται να τρέξουνε, τότε τα ΜΑΤ ή οποιοδήποτε άλλος κρατικός δολοφόνος θέλει να διώξει τον κόσμο από την πλατεία, πρέπει να έρθει πάνω στον κόσμο και να τον διώξει. Εκεί λοιπόν θα δούμε ένα ενδιαφέρον πείραμα τι μπορεί να κάνει 1 ή μισό εκατομμύριο με 200-300 άτομα με όλο τον εξοπλισμό απ' την άλλη. Καλά θα περάσουμε. Αυτά θα τα πούμε την επόμενη Τρίτη ή την Τετάρτη στο θέατρο ή σε οποιαδήποτε άλλη παράσταση σε οποιοδήποτε θέατρο ή την Τετάρτη στο Σύνταγμα. Να προσέχετε.